Κύριο Δημήτρη Κουσελά, βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, καλό σας απόγευμα, υποψήφιο. Καλό απόγευμα, χρόνια πολλά. Υποψήφιο στην Μεσσηνία. Στη Μεσσηνία. Τον κύριο Νίκο Χουντή, ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, καλό σας απόγευμα, ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας. Τον κύριο Απόστολο Γκαντήρη, υποψήφιο βουλευτή με τους ανεξάρτητους Έλληνες, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Και τον κύριο Νίκο Κωστόπουλο, υποψήφιο βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, από πού θες να ξεκινήσουμε? Αναρωτιέμαι, από μία απορία θα ήθελα να μοιραστώ με τους αγαπητούς καλεσμένους. Κατά πόσον η κυρία Λαγκάρντα ανήκει σε κάποια συνιστόσα του ΣΥΡΙΖΑ ή αν ο κύριος Μπαρόσο τα έχει κάνει πλακάκια με τους ανεξάρτητους Έλληνες. Το λέγω αυτό διότι 3 μήνες πριν από τις εκλογές, πώς είναι δυνατόν να βγαίνουν οι δανειστές μας, κύριε Κουσελά, και να εξαγγέλουν ουσιαστικά τη βούλησή τους για άλλο ένα 15% μειώσει σε μισθούς, αναμένοντας παράλληλα ότι οι πολίτες θα κάνουν αυτό το οποίο οι ίδιοι αποκαλούν τη λογική επιλογή και θα στηρίξουν αστικά κόμματα που θα διατηρήσουν την ευρωπαϊκή τροχιά.